Γεια, είμαι ο Δημήτρης και καλώς όρισες στο κανάλι μου. Μείνε μέχρι το τέλος για να δεις πώς πήραμε ίντερνετ στην Αλβανία. Τι είναι το παραδοσιακό μπισκότο μπαλοκούμε. Το κεντρικότατο ρετυρέ που μείναμε με μόλις 43 ευρώ. Ανεβαίνουμε νύχτα στην πυραμίδα των τυράννων. Δοκιμάζουμε τα παραδοσιακά γλυκά της Αλβανίας και τα βαθμολογούμε. Επισκεπτόμαστε την υπαίθρια αγορά των τυράννων. Δοκιμάζουμε αλβανικό γύρο, συγκρίνουμε τιμές Αλβανίας και Ελλάδας, οδηγούμε στην ορεινή Αλβανία και το καλύτερο, ανεβαίνουμε με τελεφερίκ στα 1230 μέτρα με υπέροχη θέα πάνω από τα τύρανα. Είσαι έτοιμος? Φύγαμε! Καλημέρα. Ετοιμαζόμαστε για τύρανα Αλβανία. Είχαμε πει ότι θα ξεκινήσουμε στις 7.30 και η ώρα είναι 10 παρατέταρτο. Έτσι ξεκινάει ο Έλληνας στο ταξίδι του. Από λεφτά τι έχεις πάρει μαζί σου? Πόσο, 10 ευρώ? Λοιπόν, από ό,τι διάβασα εκεί κινούμαστε ΙΜΕΛΕΚ, αλλά αν δεν θέλουμε να κάνουμε συνάλλαγμα, η πιο ιδανική επιλογή για μένα είναι να χρησιμοποιούμε τη Revolut που κάνει συνάλλαγμα real time και δεν χρειάζεται ούτε να ψάχνεις ούτε τίποτα. Έλληνο-αλβανικά σύνορα, περνάει το σύννεφο από μέσα τους. Πού πάμε τώρα εμείς, δεν ξέρω. Πού πάμε, ας πάμε από εδώ. Λέει με τα πόδια είσαι. Ναι, περάσαμε το δικό μας έλεγχο και τώρα περνάμε τον αλβανικό. Λοιπόν, τώρα περάσαμε τον αλβανικό έλεγχο. Μας κάνανε και έλεγχο στο αυτοκίνητο, τις αποσκευές κτλ. Και τώρα είμαστε Αλβανία. Επισήμως, τώρα κάπου εδώ νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε μια στάση για να τσιπήσουμε κάτι και για να πάρουμε και κάρτα SIM με αλβανικό νούμερο. Τι παίζει εδώ? Έχει τίποτα ενδιαφέρον? Το πλάνο έλεγε ότι θα περάσουμε τα σύνορα και θα πάρουμε από εδώ πέρα κάρτα SIM με αλβανικό νούμερο για να μπορούμε να έχουμε ίντερνετ. Περάσαμε τα σύνορα, σταματήσαμε εδώ. Ακριβώς δίπλα από το mini market υπάρχει μαγαζί της Vodafone για να σου εκδώσει κάρτα. Αλλά λέει επειδή είναι Κυριακή, είναι κλειστά. Λέω εντάξει, κάνει ένα πρόβλημα, θα πάμε παρακάτω. Όχι, μου λέει, δεν θα βρεις πουθενά σήμερα να πάρεις κάρτα. Επειδή είναι Κυριακή. Το πρόβλημα είναι ότι κάπως πρέπει να βάλουμε GPS για να πάμε μέχρι τα τύρανα. Και το GPS θέλει ίντερνετ, έτσι δεν είναι? Άρα κάπως πρέπει να βάλουμε ίντερνετ τώρα. Φάγαμε τουλάχιστον ένα μισάωρο εδώ πέρα στα σύνορα πάνω, να προσπαθούμε να δούμε πώς θα πάρουμε ίντερνετ. Ευτυχώς ο άνθρωπος ήταν πάρα πολύ φιλικός. Μας έδωσε Wi-Fi και μπορέσαμε λίγο να βάλουμε κάποια πράγματα σε μια σειρά. Και τη στιγμή που είχαμε πελαγώσει και λέγαμε τι θα κάνουμε, κάπως πρέπει να βάλουμε ίντερνετ, γιατί κάπως πρέπει να μπορούμε να μετακινηθούμε, να έχουμε GPS, να έχουμε δεδομένα, να δούμε πού είναι το ξενοδοχείο μας, να επικοινωνήσουμε με κάποιον άνθρωπο αν χρειαστεί κτλ. Μου στέλνει ο ξάδερφός μου, γιατί είχα το Wi-Fi, μου στέλνει και μου λέει γιατί δεν βάζεις eSIM. Όλα τα καινούργια κινητά έχουν eSIM. Και μπράβο, shout out του Δημήτρη στη Γερμανία. Και πήραμε eSIM και οι δύο μας, 5,18 cents ο καθένας, απεριόριστα δεδομένα για όλο το διήμερο που θα είμαστε εδώ. Και τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε και να πάμε προς τα τύρανα. Επιτέλους. Επειδή όπως αποδείχτηκε η eSIM μας έσωσε το ταξίδι, σου αφήνω σύνδεσμο κάτω στην περιγραφή για να μπορέσεις να προμηθευτείς και εσύ την δική σου eSIM στο επόμενο σου ταξίδι. Πρώτες εντυπώσεις. Το 80 είναι το πιο γρήγορο που έχουμε δει. Κάθε λίγο και λιγάκι σου λέει 60-40 και σου έχει και κάτω στον δρόμο αυτά τα γρου. Πού είμαστε? Στην Αναράχη. Είμαστε σε ένα αλβανικό χωριό, δεν ξέρω ποιο. Οπ, τι έχουμε εδώ? Τζαμί. Τζαμί. Ναι. Εδώ τώρα αυτό είναι κάτι σαν λίμνη, αλλά είναι καφεκόκκινο, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Τι είναι λασπόνερα? Εκείνα είναι που κοιμάσαι μέσα τύπου Airbnb, σαν σκηνές. Τουλάχιστον εδώ ο δρόμος έχει αρχίσει να γίνεται λίγο πιο ευρωπαϊκών διαστάσεων, να το θέσω έτσι. Τώρα αυτός ο γύφτη, ό,τι να είναι κάνει. Αλλά να συνεχίσει έτσι μπροστά, θα κάνω και εγώ το ίδιο. Πραγματικά πηγαίνουν όπου να είναι, φίλε. Όπου να είναι. Τι γίνεται ρε παιδιά, με αυτόν τον δρόμο θα φτάσουμε στα τύρανα? Δεν μπορεί να πρέπει να περνάμε αυτό εδώ για να φτάσουμε από τα σύνορα στα τύρανα. Δεν μου βγάζει νόημα. Βέβαια, έχει τόση πολλή κίνηση που θα μπορούσε κανείς να πει ότι μπορεί να είναι κεντρικός δρόμος αυτός. Αλλά χωματόδρομος. Μπορεί να ξεκίνησε να κάνουν εργασίες. Ναι, έργα γίνονται. Φαίνεται ότι γίνονται έργα, αλλά είναι μεγάλο το κομμάτι αυτό. Αυτή τη στιγμή διανύουμε το Ελβασάν και απέχουμε μόλις 44 λεπτά από τα τύρανα. Οι δρόμοι είναι αρκετά
ελβασανιστική, με τεράστιες ουρές με αυτοκίνητα. Είμαστε συνεχώς μέσα σε μια ουρά. Καθώς περνάμε τώρα από το Ελβασάν, συναντάμε κάποιους πλανόδιους δίπλα στο πεζοδρόμιο. Είναι ο τρίτος τώρα που συναντάμε. Που πουλάνε κάτι στρόγγυλα πραγματάκια σαν ψωμάκι μοιάζουν έτσι όπως τα βλέπουμε μέσα από το μάξι. Σταμάτησα, κατεβαίνω να αγοράσω να δούμε τι είναι. Μιλάς ελληνικά? Ελληνικά? Όχι. Όχι. English? Ελληνικά λίγο. Λίγο. Αυτό τι είναι? Ένα ευρώ. Ναι. Ψωμί. Όχι ψωμί. Γλυκό. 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 Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Αυγά. Ναι. Ξέρεις τι είναι αυτό? Εργολάβος. Σαν εργολάβος είναι. Ναι. Περίμενε λίγο. Πολύ ωραία. Εγώ με τα χέρια. Α, το φτιάχνεις εσύ. Για να δούμε. Ναι. Ελβασάνι. Ελβασάνι λέγεται. Ελβασάνι. Λοιπόν, είναι κάτι ανάμεσα σε ελληνικό εργολάβο και μπισκότο. Ο εργολάβος έχει αυτό το λαστιχένιο, το μαστιχωτό. Εδώ δεν υπάρχει, είναι πιο πολύ μπισκοτένιο, αλλά η γεύση είναι εργολάβου. Είναι ωραίο. Είναι τεράστιο εντωμεταξύ και είναι πολύ νόστιμο. Και με την πείνα που έχω, δεν παίζει να αντέξω μέχρι τα τύρανα για να φάω φαγητό. Ελμπασανόσκυλο! I love Elba. Νομίζω ότι βλέπουμε τύρανα. Ανυπομονώ γιατί έχουμε κάνει περίπου 5-6 ώρες ταξίδι. Ο στόχος είναι να φτάσουμε στα τύρανα και ξαφνικά ξεπροβάλλουν μπροστά μας. 21 βαθμοί έξω και είμαστε Ιανουάριο. Λοιπόν, άκου τώρα να σου πω κάτι, να μαθαίνεις κιόλας. Τα τύρανα είναι από τις πιο άγρυπνες πόλεις. Σκέψου ότι έχουν μέχρι και γυμναστήρια που είναι 24 ώρα. Και γενικά ο κόσμος κινείται στην πόλη μέχρι πάρα πολύ αργά το βράδυ. Τι κάναμε? Φτάσαμε. Άντε, πάρε τη βαλίτσουλα σου και προχώρα. Άντε πάμε. Άντε, τυράνια είσαι. Εντάξει, το πήρες το κλειδί? Το πήραμε το κλειδί. Φτάσαμε, δηλαδή μπαίνουμε. Είσαι έτοιμη γι' αυτό? Εσύ? Καλώς ήρθατε στο σπιτικό. Στο φτωχικό μας. Τι παντοφλίτσες. Θερμοσύφωνας. Λοιπόν, αυτό είναι το σαλονάκι. Nice. Το έχω. Ναι, αυτό είναι το μπαλκόνι μας. Πώς το βλέπεις? Πάρα πολύ ωραίο. Εγκρίνεις? Για να δούμε και τη θέα στον 10ο όροφο. Μόλις 43 ευρώ η βραδιά, ολόκληρο διαμέρισμα. Στο κέντρο, Καράκεντρο. Αυτό που παρατηρώ από την ώρα που μπήκαμε στα τύρανα είναι ότι υπάρχει τρομερή ανοικοδόμηση. Όπου και αν γυρίσω το βλέμμα μου, βλέπω γερανούς παντού. Πού πάμε? Πάμε να φάμε. Είναι δίπλα στο ξενοδοχείο μας και είναι burgers και steakhouse. Και έχει καλές αξιολογήσεις. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Και καθώς απολαμβάναμε τα μπεργκεράκια μας, από το διπλανό τραπέζι μας μιλούσε μια χαρακτηριστικότατη φιγούρα στα ελληνικά και για μας θα ήταν αδύνατο να αποχωρήσουμε αν δεν τον γνωρίσουμε. Μιλάμε για τον κύριο Κωνσταντίνο. Ο φιλικός κύριος Κωνσταντίνος μας είπε άπειρες ιστορίες από τα νιάτα του, αλλά δεν απάντησε ποτέ στο ερώτημά μας από πού είναι η καταγωγή του. Βολτά. Να κάνουμε μια βόλτα να δούμε λίγο τύρανα. Φύγαμε?
Στο μεταξύ ξέχασα να πω ότι μέσα στο μπεργκεράδικο που ήμασταν, δεν ξέρω, είχαν βάλει ολόκληρο το CD του Βέρτη. Δεν ξέρω. Έπαιζε μόνο ελληνικά. Νιώθω βέβαια ότι στην αρχή όταν μπήκαμε, αν δεν κάνω λάθος, δεν έπαιζε ελληνικά. Έπαιζε αλβανικά. Μετά μας πήρανε πρέφα και άρχισαν να έβαλαν ελληνικά. Και έπαιζε, πραγματικά μέχρι τώρα που φύγαμε έπαιζε Βέρτης. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι τα παιδιά που δούλευαν μέσα και στην κουζίνα αλλά και στο σέρβις τραγουδούσαν τα ελληνικά τραγούδια του Νίκου Βέρτη, αν και δεν γνώριζαν να μιλάνε ελληνικά, γιατί προσπάθησα να τους μιλήσω και δεν ξέραν ελληνικά. Αλλά τα τραγούδια τα ψιθυρίζανε, χωρίς να λένε φυσικά σωστά τις λέξεις, αλλά λίγο πολύ κάτι λέγανε. Και έχουμε φτάσει στη βόλτα μας περπατώντας σε μια μεγάλη πλατεία που υπάρχει το Marriott Hotel, το Πανεπιστήμιο Τεχνών και πολλά ακόμη κτίρια τα οποία δεν μπορώ να ξέρω τι είναι το καθένα, γιατί απ' έξω δεν έχουν μεγάλες επιγραφές που να σου εξηγούν τι είναι το κάθε κτίριο. Ωστόσο είναι μια πάρα πολύ ωραία πλατεία, ο κόσμος περπατάει εδώ και εμείς ήρθαμε ντυμένοι χοντρά, μιας και οι θερμοκρασίες από εκεί που ξεκινήσαμε ήταν σχεδόν κοντά στο 0 και ήρθαμε εδώ πέρα και οι θερμοκρασίες είναι σήμερα περίπου στους 22 βαθμούς και νωρίτερα. Ο κόσμος, είδα δηλαδή και άνθρωπο να κυκλοφορεί κοντομάνικος και με βερμούδα. Οπότε είμαστε λίγο έξω από το κλίμα. 25 λεπτά από εδώ που είμαστε με τα πόδια είναι το Παζάρι Ηρή, αν το λέω σωστά. Εντάξει, φαίνεται να γίνονται κάποιες εκδηλώσεις, να έχει μουσικά events και χίλια δυο τέτοια πραγματάκια στο TripAdvisor. Αλλά οι φωτογραφίες που βλέπουμε εκεί πέρα είναι κυρίως χριστουγεννιάτικες. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτή τη στιγμή και αυτή την περίοδο και αυτή τη μέρα και ώρα θα έχει κάτι. Ωστόσο, βηματίζουμε προς τα εκεί. Και θα απορρίσατε πολύ τι είναι αυτά τα φώτα που είδατε πίσω μου. Εγώ πάντως απόρρισα και λέω για να δω τι είναι εδώ. Τι μπορεί να είναι αυτό το πράγμα εδώ? Βλέπεις φώτα, είναι φωτισμένο, είναι καλυμμένο από πάνω και βλέπεις μαξιλαράκια, καρεκλίτσες κτλ. Και αν αντιλαμβάνομαι σωστά, είναι open library. Αυτά εδώ λογικά έχουν μέσα βιβλία, τα οποία μάλλον ζητάς από τον άνθρωπο εκεί, ο οποίος μου λέει, μου κάνει νόημα να μην τραβάω βίντεο. Δυστυχώς με σταμάτησε ο κυριούλης, δεν μ' άφησε να τραβήξω. Νομίζω σας έδειξα, είναι όντως βιβλιοτέκα, μου το είπε. Είναι όντως υπαίθρια βιβλιοθήκη, καταπληκτικό σαν ιδέα. Βέβαια δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος εδώ πέρα να διαβάζει. Αλλά όλα αυτά είναι γεμάτα με βιβλία. Μπορείς να πάρεις βιβλίο, να καθίσεις σε καρεκλίτσα, στο πάτωμα, σε μαξιλαράκι, να ράξεις και είτε έχει ήλιο, είτε έχει βροχή, είτε οτιδήποτε δεν σε νοιάζει καθόλου γιατί είναι καλυμμένο. Και μπορείς να καθίσεις μέσα στα φυτά, μέσα στο κέντρο της πόλης και να διαβάσεις τα βιβλία σου. Υπέροχο. Έτσι, out of the blue, βλέπουμε ξαφνικά μπροστά μας την πυραμίδα. Αυτή την πυραμίδα την έχουμε διαβάσει στο TripAdvisor από χθες και είχαμε στο πλάνο να την επισκεφτούμε αύριο, αλλά αφού περνάμε τώρα από μπροστά της, why not, θα ανέβουμε τα σκαλοπάτια για να δούμε τη θέα της πόλης όπως υπόσχεται, αλλά θα μας πεις λίγα λόγια για το τι ήταν αυτή η πυραμίδα και τι έγινε τελικά. Το βρήκα. Ωραία. Διάβασε πρώτα να ξέρεις εσύ τι είναι και μετά να τα πεις στο βίντεο να φαίνεται σαν να τα γνώριζες. Ωραία, εντάξει, περίμενε. Για πάμε. Πες μου λίγο τι είναι αυτή εδώ η πυραμίδα. Τι σκοπό είχε όταν πρωτοχτίστηκε, από ποιον χτίστηκε
πότε χτίστηκε και τελικά ποια είναι η χρήση της σήμερα. Άνοιξε ως μουσείο το 1988 και έγινε συνεδριακό κέντρο το 1991 μετά την κατάρρευση του κομμουνισμού. Αυτή τη στιγμή κάπου διάβασα ότι είναι κέντρο πληροφοριών. Τι πληροφορίες δίνει? Δεν έχω ιδέα, περίμενα. Και πώς τις δίνει? Τις κάνεις tap-tap και ρωτάς? Ωραία, πάμε να ανέβουμε την πυραμίδα. Θα μου πεις όμως καθώς ανεβαίνουμε τι είναι τελικά αυτή η πυραμίδα σήμερα. Η πυραμίδα των Τυράννων δεν είναι μουσείο. Έχει μετατραπεί σε πολυχώρο νεολαίας, τεχνολογίας και πολιτισμού. Φιλοξενεί εκπαιδευτικά labs, coding, IT, startups, χώρους για workshops, εκδηλώσεις και παρουσιάσεις. Ανοιχτούς χώρους όπου ο κόσμος κάθεται, ανεβαίνει, χαζεύει, πλέον επιτρέπεται κανονικά. Και τέρμα πάνω σε σκαλιά υπόσχεται μια απίστευτη θέα των Τυράννων. Αυτά. Το πρώτο κομμάτι θέας που μας δίνει η πυραμίδα, έχοντας κάνει στάση στη μέση της, στάση για να πάρουμε μια ανάσα, είναι αυτό. Νικάμε τους φόβους μας! Πάμε! Έχουμε φτάσει πάνω και εδώ πάνω υπάρχει αυτό, το οποίο πρακτικά είναι ένα παράθυρο πάνω στην οροφή και βλέπεις μέσα στο κτίριο. Εντυπωσιακό θα έλεγα. Εδώ πάνω υπάρχει κόσμος, ο οποίος παίρνει τον αέρα του, αράζει. Ωραία φάση. Και τώρα, ώρα και κατεβασιά, θα προτιμούσα βέβαια να έχει μια τσουλήθρα εδώ. Θα ήταν το ιδανικό. Λοιπόν, το βίντεο δεν είναι χορηγούμενο. Γι' αυτό το λόγο, σε αυτό το γεφυράκι, θα βάλω pixels. Αρκετά εμπορικό γεφυράκι θα έλεγε κανείς. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι αυτό που διασχίζουμε εδώ και ώρα, αλλά είναι πολύ γραφικό μέρος μέσα στο κέντρο της πόλης. Δηλαδή, τελειώνοντας αυτό εδώ το υπέροχο μέρος, απ' έξω υπάρχουν ουρανοξύστες. Κάπου εδώ τελειώνει τώρα αυτό το κομμάτι, αλλά ήταν πολύ ωραίο μέρος με εστιατόρια, φασφουντάδικα, μαγαζάκια, souvenirs. Και τώρα βγήκαμε και είπαμε, να το, θα μας πει εδώ μάλλον πώς λέγεται αυτό. Λέγεται έτσι, φαντάζομαι. Αυτό που μου έχει κάνει πάρα πολύ εντύπωση καθώς κυκλοφορούμε εδώ και ώρα μέσα στους δρόμους των Τυράννων είναι ότι αν και υπάρχει μια σχετική κίνηση, όλα κινούνται πάρα πολύ ομαλά. Δεν ακούω κόρνες, δεν ακούω βρυσίδια, δεν ακούω φρεναρίσματα, δεν ακούω σπινιαρίσματα. Όλα κινούνται ήσυχα, δεν ξέρω πώς να το πω. Κάτι που προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ και δεν είμαι συνηθισμένος σε τέτοια εικόνα, γιατί συνηθισμένος, ας πούμε, σε ήχους της Θεσσαλονίκης, της Αθήνας. Αν δεν ακούσεις, τώρα αυτή η μηχανή μου θυμίζει λίγο ήχο Θεσσαλονίκης ή Αθήνας. Και για κακή μου τύχη και της ζυγαριάς μου πέσαμε πάνω σε ένα ζαχαροπλαστείο, το οποίο φαίνεται του Μπανέιρος και νομίζω ότι θα το τιμήσουμε. Θα το τιμήσουμε καταλήλως. Λοιπόν, ζητήσαμε παραδοσιακά αλβανικά γλυκά και μας είπαν ότι αυτή εδώ η πάστα μαρέγκα είναι παραδοσιακή και την πήραμε. Επίσης αυτό εδώ το τριλέτσε, είναι, λέει, με γάλατα 3 χρωμάτων
Δεν έχω καταλάβει τι είναι και αυτό το πήραμε. Μας είπαν επίσης πως ο μπακλαβάς είναι δικό τους παραδοσιακό γλυκό. Πήραμε και μπακλαβά. Και επίσης παραδοσιακό είναι και αυτό το Zouk Traditional. Και αυτό το πήραμε. Θα τα δοκιμάσουμε σε λίγο και θα σας μεταφέρω ανταπόκριση. Όλα αυτά τα γλυκά που είπα πριν, συν κανένα δυο ακόμα, που ήθελε η τριανταφυλλιά, 10 ευρώ. Όλα αυτά εδώ. 10 ευρώ. Πού πάμε τώρα? Τώρα θέλω να συνεχίσουμε να πάμε εκεί πέρα που ξεκινήσαμε να πάμε και έχουμε δει όλη την πόλη χωρίς να φτάσουμε εκεί που ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε. Ώστε μετά από εκεί. Ποιο ήταν αυτό, ξέχασα που θέλουμε να πάμε. Ποιο ήταν αυτό, ξέχασα που θέλουμε να πάμε. And finally φτάσαμε στην υπαίθρια λαϊκή αγορά αυτή, η οποία βέβαια τέτοια ώρα που φτάσαμε βλέπω ότι πολλοί πάγκοι είναι σκεπασμένοι, δεν λειτουργεί ολόκληρη αυτή τη στιγμή. Ωστόσο δεν πειράζει, θα κάνουμε μια βολτίτσα, φώτα έχει, κάποια προϊόντα υπάρχουν στους πάγκους, μπορούμε να δούμε λίγο τι παίζει εδώ. Κούπα Αλμπένια. Ναι, δεν είναι απίστευτη. Άντε, χτύπατε. Τι με κοιτάς έτσι? Δεν το πίστεψες αυτό που είπα? Χτύπα την είπα. Εννοώ πάρε αυτό, πάρε το αυτό και χτύπα την. Αυτή ήταν η υπαίθρια αγορά, δεν μπορέσαμε να δούμε πολλά πράγματα, είναι τα περισσότερα κλειστά όπως είπα, λόγω της ώρας. Ωστόσο δεν μας χάλασε καθόλου, η βόλτα μας ήταν υπέροχη και τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε να επιστρέφουμε στο ξενοδοχείο για να φάμε γλυκά. Αφού περπατήσουμε από εκεί. Μία δήλωση για τη σημερινή μέρα. Θα μπορούσαμε σήμερα να γκρινιάξουμε για διάφορα θέματα, αλλά υπήρχε τόσο καλή διάθεση που πραγματικά δεν μας ενόχλησε τίποτα. Ό,τι και να συνέβαινε ήταν οκ, είμαστε βολτίτσα, βλέπουμε καινούργια μέρη κτλ. Αλλά έχουμε περπατήσει αρκετά, έχουμε ταξιδέψει πάρα πολλές ώρες. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα σιγά σιγά να πάμε προς το ξενοδοχείο, ώστε να κοιμηθούμε σχετικά νωρίς για να σηκωθούμε αύριο νωρίς και να μπορέσουμε να βγούμε νωρίς, να απολαύσουμε την πόλη πριν ξεκινήσουμε για πίσω. Ξέχασες να πεις ότι πρέπει να σηκωθούμε νωρίς. Αυτό που μυρίζει έτσι. Τι μυρίζει? Ψωμί. Φρέσκο ψωμί. Το ψωμί των Goodies, το ψωμάκι. Ξέρεις πώς μυρίζει? Έτσι επί 10. Όχι το ψωμάκι από τα μπέργκερ, το ψωμάκι από τα Goodies. Ψωμάκι. Παιδιά, υπόσχομαι ότι η μύτη του θα το βρει. Έχει ξεχάσει ότι κρατάω την κάμερα. Και σου λέει. Τη χαρά του την ακούσατε. Και σου λέει, όπα φίλε, άμα είσαι Έλληνας, έλα να πάρεις ένα ψωμάκι. Όπα. Λοιπόν, κάτι που μου άρεσε πολύ εδώ στα Τύρανα είναι το πώς έχουν κατασκευασμένα τα φανάρια τους φωτεινούς σηματοδότες. Όταν είναι κόκκινο, γίνεται, πρώτα απ' όλα είναι σχεδιασμένο σαν δεντράκι, σαν κλαδιά το φανάρι, γεμάτο λεντοτενίες, και γίνεται κόκκινη ολόκληρη η λεντοτενία. Κάτι το οποίο εκτός το ότι είναι όμορφο, είναι και πρακτικό, δηλαδή γίνεται ο όγκος του χρώματος είναι πολύ μεγαλύτερος ώστε να μην προσέξει ένας οδηγός το χρώμα του φαναριού. Και φυσικά όταν γίνει πράσινο γίνεται ολόκληρο πράσινο και ούτω καθεξής. Εννοείται ότι υπάρχουν παντού χρονομετρητές τόσο για τους πεζούς όσο και για τα αυτοκίνητα. Πιθανόν να έχει και για τα ποδήλατα. Το λες και οργάνωση. Κι άλλος ένας εντυπωσιακός ουρανοξύστης και άλλη μία εντυπωσιακή εκκλησία. Εν τω μεταξύ δυσκολεύομαι να καταλάβω η κάθε εκκλησία, ας πούμε, τι θρησκευτικής απόχρωσης είναι. Το 1967, αυτό είναι εντυπωσιακό, το 1967 η Αλβανία ανακηρύχθηκε το πρώτο επίσημα άθεο κράτος παγκοσμίως. Σήμερα έχει πάρα πολλές εκκλησίες πολλών διαφορετικών προελεύσεων και αποχρώσεων. Μάλιστα γιορτάζουν τις περισσότερες γιορτές αρμονικά όλες μαζί.
Και είπες τώρα εσύ ότι είμαστε στον όροφο 10, Όχι. Είμαστε στον όροφο 10 κάτι. Άκουσε με λίγο, επειδή είμαι ψιλοχαμήλ μπατάρ, άνοιξε σε παρακαλώ τα γλυκά να τα γευτούμε. Όσο ακόμα τα μάτια μου είναι ανοιχτά και η ψυχή μου είναι μέσα σε αυτό το σώμα. Όρμηξες κιόλας. Θα κάνουμε γευσηγνωσία ή απλά θα τα καταβροχθήσουμε? Το πρώτο είναι αυτό. Δεν θυμάμαι τώρα τα ονόματά τους. Δεν ξέρω, φαίνεται καθόλου γιατί λίγο σκοτάδι. Φαίνεται, αυτό είναι profiterol biscuit. Λοιπόν, από πάνω είναι σκληρούτσικη η σοκολάτα για να τρυπήσει σχετικά. Θα χρειαστούμε κι άλλα. Δεν ξέρω το κουτάλι αν θα την παλέψει. Βουτάω μέχρι κάτω γιατί κάτω κάτι έχει και θέλω να το δοκιμάσω. Αυτό το κάτω πρέπει να είναι σκότω. Βαθμό. Λοιπόν, αν και η υφή του εκ πρώτης όψεως δείχνει πιο σκληρό από ό,τι το περίμενα, το ήθελα πιο αφράτο, η γεύση του είναι 9 στα 10. Οκ. Επειδή όμως η υφή είναι λίγο πιο σκληρή από ό,τι θα περίμενα, θα του βάλω συνολικά 8 στα 10. Πάμε στο επόμενο. Τίμιο. Λοιπόν, τώρα θέλω να δοκιμάσεις. Αυτό με την καραμέλα θέλω. Ακριβώς. 3 γάλατα και από πάνω καραμέλα. Το 3 γάλατα μου φάνηκε λίγο παράξενο. Μήπως ήθελε να πει 3 χρώματα ζάχαρης ή κάτι τέτοιο. 3 γάλατα 3 είπε. γάλατα μου φαίνεται παράξενο. Τέλος πάντων, πάμε να το δοκιμάσω. Καραμέλα βλέπω από πάνω. Γλάσο καραμέλας. Ναι, όταν είπε γάλα το εννοούσε. Έχει καραμέλα. Από κάτω από την καραμέλα έχει κάτι σαν. Το δείχνει, προηγουμένο από τη Ισπανία από γάλα και κάτω έχει γάλα. Κολυμπάει μέσα στο γάλα, δηλαδή είναι μια παπάρα. Προσωπικά το βρίσκω αδιάφορο, έως και αποκρουστικό θα μπορούσα να πω. Δεν είναι άσχημη η γεύση του, αλλά τώρα τα ζουμιά εδώ μέσα, σαν να βουτάω τον τραχανά, ξέρω εγώ κάπως είναι. Δεν μου κάνει αίσθηση για να το φάω σαν γλυκό αυτό. Δεν του βάζω καν βαθμολογία, δεν το θεωρώ καν επιλογή. Πηγαίνουμε στο ζουπ. Ζουπ ή σουπ. Ναι, είναι παραδοσιακό γλυκό της Αλβανίας. Εμφανισιακά φαίνεται όμορφο. Είναι πολύ όμορφο. Η υφή του, καθώς το κάνω, φαίνεται αφράτο. Καθώς το κόβω. Μέχρι στιγμής τα έχει πάει καλά. Συνήθως, βέβαια, όταν τα πάει καλά στην υφή, θα χαλάσει τη γεύση. Για να δούμε. Είναι νόστιμο, το λέω εγώ. Κάτι από μέλι. Μέλι μου αφήνει στο στόμα. Σαν τη γη, μέλι. Δεν είναι άσχημο. Θα έλεγα πως είναι ελαφρύ γλυκό. Ούτε πολύ γλυκό είναι. Θα το έτρεγα, αλλά δεν είναι κάτι που θα το επέλεγα και θα έλεγα θέλω αυτό να φάω αυτό το γλυκό. Ναι. Δηλαδή θα του βάζα ένα 5,5. Το άλλο τι είναι? Δεν ξέρω τι θυμάμαι. Το δούμε λίγο. Ωραία. Ρε μανία να έχουν ζουμιά μέσα. Πάλι ζουμί έχει κάτω και είναι βουτυγμένο το πατησπάνι μέσα στα ζουμιά. Αυτό τώρα μου θυμίζει κάτι γλυκάκια που προσφέρουν στα σπίτια κάτι κυριούλες που λες το διάλεξαν, τους το ξεφορτώθηκαν στο ζαχαροπλαστείο και το πήραν, μάλλον αυτό έγινε. Και μέσα στο γκάλαρι ίσα-ίσα να μας το ξεφορτωθούν. Δεν θα ήταν επιλογή μου. Αυτό είναι κάτι ανάμεσα στο απαράδεκτο και στο 5,5. Θα του βάζα ένα 3. Και ήρθε η ώρα και για το τελευταίο που είναι ο μπακλαβάς, ο οποίος τώρα με προβλημάτισε αυτό. Ο μπακλαβάς τελικά είναι ελληνικός, είναι τουρκικός, είναι αλβανικός. Τι φάση ακριβώς? Γαρίφαλο μορφή είναι, καρυδάκι έχει. Θα τον προτιμούσα λίγο παραπάνω στροπιασμένο νομίζω. Για να δω. Και έντονη γεύση βούτυρου μου αφήνει. Βούτυρο, γάλα, κάτι τέτοιο. Έντονη μυρωδιά. Δεν κακός. Ένα εφταράκι θα του βάζα. Οκ. Ναι. Όχι, δεν κάναμε κακή επιλογή. Ζητήσαμε να μας δώσουν τα παραδοσιακά αλβανικά γλυκά. Δηλαδή δεν τα διαλέξαμε. Είπαμε, πες μας ποια είναι τα παραδοσιακά αλβανικά γλυκά. Μας είπε είναι αυτά και τα πήραμε. Άρα ή ίσως δεν είμαστε συνηθισμένοι σε αυτές τις γεύσεις και γι' αυτό δεν μου άρεσαν. Ή τέλος πάντων έχουμε φάει πολύ καλύτερα γλυκά. Δεν ξέρω τι να πω. Ίσως κάναμε κακή επιλογή στο ζαχαροπλαστείο, οπότε θα έλεγα να δοκιμάσουμε κι άλλα. Καλά τα γλυκά, αλλά η ώρα πέρασε και εγώ πείνασα. Εντάξει, θα μου πει καλά, ρε φίλε, έχει πάει στην Αλβανία, πήγε στα Τύρανα. Αντί να φας κάποιο παραδοσιακό φαγητό, πήγατε, φάγατε μπέργκερ. Σωστά θα το πει. Και τώρα αντί να φας πάλι κάτι παραδοσιακό αλβανικό, παίρνει street σουφλάκι. Σωστά θα το πει. Τώρα μην το ψάχνει, περιορέξεως είναι η κατάσταση. Αυτό μου ήρθε να φάω και αυτό θα φάω. Αυτό είναι το street σουφλάκι και είναι σκεπαστή. Για να δούμε τι θα δούμε. Αυτό που δεν μου άρεσε στην εφαρμογή της Word εδώ πέρα
δεν ξέρω, μπορεί να είναι έτσι στην Ελλάδα, δεν υπήρχε επιλογή να αφαιρέσω ας πούμε, το κρεμμύδι, να αφαιρέσω το τζατζίκι ή να βάλω τυροσόλτο σαλάτα ή οτιδήποτε. Ήταν fix. Αυτό είναι. Όπως είναι, πάρτο. Εντάξει, δεν είναι κακό, αλλά επειδή προέρχομαι από την Πτολεμαΐδα, η οποία έχει ολόκληρη ιστορία στον γύρο, θα έλεγα ότι δεν εντυπωσιάζομαι. Είναι απλά οκ. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το πρώτο μέρος από την επίσκεψή μας στην Αλβανία. Πάτησε τώρα εδώ για να δεις και το δεύτερο μέρος, όπου συγκρίνουμε τιμές Αλβανίας και Ελλάδας, οδηγούμε στην ορεινή Αλβανία και, το καλύτερο, ανεβαίνουμε με τελεφερίκ στα 1230 μέτρα με υπέροχη θέα πάνω από τα Τύρανα.